Λοιπόν, είμαστε εδώ στο φεστιβάλ Ρεματιά στο Χαλάνδρι, νύχτες αλληλεγγύης. Ευχαριστούμε το Δήμο Χαλανδρίου για την υπέροχη βραδιά. Η μουσική δεν είναι μόνο διασκέδαση, είναι και ψυχαγωγία, αφυπνίζει κιόλας, όσο και αν μερικοί δεν θέλουν να συμβαίνει αυτό. Να είστε εκεί. Γεια σας βρε παιδιά, τι γίνεται? Είμαι ένας λάθος αριθμός, είμαι εικόνα δίχως φως. Είμαι ένας κλόουν σε βαριά μελαγχολία. Είμαι ένα λάθος, είμαι ένα λάθος. Μια βάρκα ήρθε από μακριά και έχει τρομάξει η γειτονιά. Σε μικρό χελιδόνι, ξέρεις όποιος κάει και φωτιά δεν σιγούνει. Και ποτέ το τζάμι σου κρυφά θα δελώνει. Άκου το τραγούδι που στείλει σου ριζώνει. Πόσο γαμάτος είσαι φίλε, μπορείς να κλείσεις πριν ανοίξεις? Ναι, άλλη μια. Η καρέκλα είναι πρέζα, ένα τραγούδι αφιερωμένο στη χειρότερη πρέζα από όλες, στην εξουσία, γιατί από τις εξαρτησιογόνες ουσίες μπορεί κάποια στιγμή να απεξαρτηθείς, αλλά από την καρέκλα της εξουσίας με κανένα τρόπο. Η πιο σκληρή και ξεφτύλα ουσία, μάγκα μου είναι η εξουσία. Ό,τι φτιάχνω κι ό,τι χάλασα, πια από ψηλά σε μολυβεί μια θάλασσα. Τόνι μαζί. Ό,τι φτιάχνω κι ό,τι χάλασα, βουτιά από ψηλά. Άλλη μια πιο δυνατά. Ναι! Την γέμισε με δώρα, μα είναι η ζήλια ψώρα και πληγή. Μια νύχτα στο χορτιάτι κι ως εκεί. Δεν είμαι αυτός που προσκαλεί στη νύχτα σαν φοβάσαι. Εγώ είμαι αυτός που χάνεται κι αυτό να το θυμάσαι. Δεν είμαι αυτός που θες, δεν είμαι αυτός, δεν είμαι αυτός που θες. Δεν είμαι αυτός που θες. Και είμαι εγώ και είσαι εσύ, και μοιάζουμε με χάρτινες αΐτες που έχουν καρφώσει για καλά στην οροφή του σινεμά κάτι αλήτες. Μα τα όνειρα πάντα τώρα πάνω σε κάρτα θα χτυπάμε αυτά που αναβάμε. Σε καλή νύχτα στην